Κορίτσια, χτες ο Μπρούνο ήταν σκέτος αράπης. Σιγά μωρέ εσύ. Εμένα με πέθανε. Με ξέσκησε. Αν νομίζω ότι είσαι καλύτερη πουτάνα από μένα, είσαι γελασμένη. Λοιπόν, κορίτσια, θα σας μάθω πώς να τρώτε σουβλάκι, κεμπάπ και λουκάνικα. Και για φλού. Και σαλάτα κυπουρού. Κορίτσια, ό,τι θέλετε. Πάρτε το τηλέφωνο να παραγγείλω. Οκ, για πες. Σου κάβλα μου. Μωρή ζήλεψες. Όχι, όχι. Έλα εδώ μωρή που δεν ζήλεψες. Έλα εδώ μωρή που σου κάνω το Χριστοφαντάρο, το Μάμεθ Παραρίνα και την Παναγία Περίπολο. Έλα εδώ μωρή. Στο διάλο μαγισμένη. Αγά, στο μαγισμένη. Τι λέγαμε? Να, κάτι έλεγες ότι θα πας στα χοντ... Σκοτήσατε τη βούρτσα. Λοιπόν, κάτσε να κάνουμε την Πάτη να γελάσει. Ναι. Κακή, πάτε που έχω κάτι σουβλακάρες να ήταν. Πάτη, σε παρακαλώ, γέλα μία. Ναι, σε. Λοιπόν, ψωνάρες μου, ελάτε να χορέψουμε το νέο hit. Αχ, ναι, πολύ ωραία. Αχούλα. Αχ, Γιάννη. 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 Αχούλα. Αυτός ο έρωτας μου δεν θα πεθάνει. Είναι μια ρότσια που τρελούς μας έχει κάνει. Αυτός ο έρωτας σου λέω δεν θα πεθάνει ποτέ. Ποτέ. Συγγνώμη, Βιάνκα, δεν το ήθελα. Μωρή, τι κάνεις σπίτι μου? Ρε ηλίθεια πας καλά. Αυτή είναι ηλίθεια ρε. Καλά, μην αρπάζεσαι. Κάμω το κερατό μου. Μην ξαναγίνει αυτό, γκέι. Ναι, συμφωνώ. Άντε φύγετε κάμω. Ναι, θα φύγουμε. Φύγετε κάμω το. Εγώ δεν σουβλάκι. Άντε πουλί σου μαλάκα. Λεάνδρο, ναι, απλά εγώ χορεύα το αχ κούλα και ξέρεις, πήκατε εσείς. Εντάξει, συγγνώμη. Να, εγώ ήθελα να χορέψετε το βας βας. Θέλετε ρε, σε τρελή. Εγώ θέλω ποτσένι. Τι λες μωρή ανομαλάρα, πας καλά. Λοιπόν παιδιά, καληνύχτα, να την κάνουμε σιγά σιγά. Έλα, γεια. Καληνύχτα. Να μην κλαίνετε όλη νύχτα όπως. Αχ παιδιά, πριν χθες ήταν σκέτος αράπης. Κορίτσια. Έλα, πες μου τι... Όπα. Σκοτήσατε τη βούρτσα.